στο βήμα τον πρόεδρο του σωματείου μας, κύριο Δημήτρη Γιαννακόπουλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σε όλους. Εκ μέρους της διοίκησης να σας καλωσορίσω στην κοπή της βασιλότητάς μας, η οποία έχει καθιερωθεί πλέον. Να ευχηθώ καλή αθλητική χρονιά σε όλους, γονείς, παιδιά, φίλους, με υγεία πάνω απ' όλα και χωρίς τραυματισμούς. Η χρονιά που πέρασε ήταν πολύ καλή για το σωματείο μας, με πολλές επιτυχίες, ομαδικές και ατομικές, και φιλοδοξούμε και τη νέα χρονιά να έχουμε τα ίδια αποτελέσματα και ακόμα καλύτερα. Ευχαριστούμε όλους τους γονείς που είναι δίπλα μας και τους φίλους μας, τους σχολικούς μας που μας στηρίζουν πάντα. Και εύχομαι τα καλύτερα για τη νέα χρονιά. Εμείς είμαστε εδώ δίπλα στην Ακαδημία, στους προπονητές. Πάντα δίπλα τους στηρίζουμε και προχωράμε μαζί. Καλή χρονιά σε όλους. Συνέχεια στις ομιλίες θα καλέσω στο βήμα τον κύριο Θανάση Μαστορή, προπονητή, ιδιοκτήτη και ηθήνων του σωματείου μας. Καλημέρα. Εσείς είμαστε στην 11η σεζόν. Καινούργιες φατσούλες παιδικές, καινούργια χαμόγελα, νέοι στόχοι, νέα όνειρα. Εμείς εδώ είμαστε, κάπου εδώ δίπλα είναι το κρεβάτι μας, είναι το σπίτι μας. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς ότι βρίσκεστε εδώ. Θα είμαστε σύντομοι γιατί είναι πάρα πολλές υποχρεώσεις και αυτό δεν είναι για παράπονο, είναι μια ευχάριστη διαδικασία. Υπάρχει πάντα εγκρίνεια, είναι δεδομένη, γιατί ο άντρας είναι μια οικογένεια. Μεγαλώνει η οικογένεια, μακάρι να μπορούμε να ανταποκριθούμε στα 100 παιδιά του ποδοσφαίρου πλέον, στα 450 παιδιά του μπάσκετ. Δεν είναι εύκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εμείς δεσμευόμαστε ότι τα δίνουμε όλα. Εγώ προσωπικά τα τελευταία χρόνια στην ομάδα νιώθω ότι έχω να μοιραστώ πάρα πολλά με τους φίλους, τους συναδέλφους. Έχει κόσμο εδώ που αφιερώνει άπειρες ώρες και δεν σκέφτεται οτιδήποτε. Κανονίζουν τον χρόνο τους και το πρόγραμμα τους και πάντα βάζουν την ομάδα πάνω απ' όλα. Αυτό είναι που έχει αξία. Είμαστε σε μια περίοδο που υπάρχουν νέες εξελίξεις, οπότε τα παιδιά μας, θα το έλεγα, είναι καταδικασμένα να ασχολούνται με τον αθλητισμό και δεν είναι θέμα αν τα καταφέρνουν, είναι θέμα κουλτούρας, είναι θέμα νοοτροπίας, είναι θέμα να μάθουν να επιβραβεύουν τη μέγιστη προσπάθεια, γιατί στο τέλος της ημέρας το να ασχολούμαι με τον αθλητισμό, ακόμη και επαγγελματίας να γίνω, μπορούμε να φέρουμε ένα παράδειγμα και να πούμε για το NBA, αφού μιλούμε για μπάσκετ. Ο μέσος όρος ηλικίας του αθλητή που αφιπηρετεί από τις πιο πρόσφατες μελέτες που γίνονται στο NBA, που αφιπηρετεί από το άθλημα, είναι 28. Αντιλαμβάνεστε ότι ακόμη και ένας αθλητής του NBA που πληρώνεται το minimum συμβόλαιο στο NBA είναι 5 εκατομμύρια, το maximum δεν το συζητάμε. Αντιλαμβάνεστε ότι μετά τα 28 πρέπει να επιλέξει έναν τρόπο ζωής. Οπότε για μένα ένας νέος, ένα παιδί το οποίο επιλέγει τον αθλητισμό, έχει τη δυνατότητα και δημιουργεί σοβαρές πιθανότητες και εφόδια στη ζωή του για να μπορέσει οτιδήποτε άλλο να το κάνει καλά, να το κάνει σωστά, να είναι ευτυχισμένος, να είναι χαρούμενος και να ξυπνά το πρωί και να νιώθει δημιουργικός. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί εγώ αυτά τα νιώθω, γιατί βρίσκεστε εσείς εδώ. Δεσμεύομαι με τους φίλους συνεργάτες που είμαστε πλέον 11 χρόνια πλάς μαζί. Ξεκινήσαμε με τον Δημήτρη, τον Γιάννη, ο Στέφανος αγκάλιασε την προσπάθεια με τον Γιώργο που παίζει στην ΑΕΛ και παραμένει, ασπρίσαν τα μαλλιά του, έκαμε λίγη γιούα και εγώ το ίδιο, αλλά εμένα ασπρίσαν μόνο τα γένια μου. Λοιπόν, καλή χρονιά. Εύχομαι να πάνε όλα καλά σε όλους. Υγεία, οπωσδήποτε υγεία.
μιλήσουμε και λίγο για το ποδοσφαιρικό κομμάτι του Άτλαντα. Τα τελευταία 4 χρόνια μετά από μια συνεργασία που έγινε με μια ακαδημία της οποίας ιδιοκτήτης ήταν ο προπονητής μας και τεχνικός διευθυντής κ. Γιώργος Παπακοσταντίνου, βρεθήκαμε να τα βρούμε στα χαρτιά, στην ιδέα, οπότε το Σωματείο του Άτλαντα αφομοίωσε αυτά τα παιδάκια, αυτή την ακαδημία και τα τελευταία 4 χρόνια ο Άτλαντας έχει και το ποδοσφαιρικό κομμάτι. Εκ μέρους του ποδοσφαιρικού τμήματος θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, αλλά και κυρίως τους γονείς που μας στήριξαν και κάθε χρόνο συνεχίζουν να μας στηρίζουν. Έχουμε ήδη υπερβεί τον αριθμό των 100 παιδιών. Έχουμε κάνει φέτος μεγάλα άλματα και ανοίγματα σαν σωματείο. Είμαστε ήδη σε 3 διαφορετικά γήπεδα, στο Πάρκο Χρωμάτων, στο Μούταλο και στο Σπορτίβο. Ο στόχος της Ακαδημίας της Ποδοσφαιρικής είναι να βρει το δικό του ιδιόκτητο γήπεδο ποδοσφαίρου και να κάνει έναν στολίδι όπως έχει γίνει με πάρα πολλές προσπάθειες στο δεύτερο Λύκειο Γκίκου για τον μπασκετικό κομμάτι. Η Ακαδημία του Ποδοσφαίρου με κάποιες συνεργασίες προχωρεί πλέον στη φετινή σεζόν σε ταξίδια και σε τουρνουά στο εξωτερικό. 2 ηλικίες μας θα συμμετέχουν σε ένα πασχαλινό τουρνουά στη Θεσσαλονίκη, οπότε γίνονται βήματα να πάρουν εικόνες, να πάρουν διάφορες εμπειρίες στα παιδιά. Φυσικά στόχος είναι η γνωριμία με το άθλημα, η προώθηση της ομαδικότητας, της γνωριμίας και βέβαια τα παιδιά να φεύγουν μετά από κάθε προπόνηση και αγώνα με το χαμόγελο. Υπάρχουν δυσκολίες, τις γνωρίζουμε, προσπαθούμε επί καθημερινής βάσης να τις βελτιώσουμε, οπότε λίγη υπομονή ακόμα και θα γίνουν όλα όπως πρέπει. Ακόμα ένα θερμό ευχαριστώ στους γονείς, στα παιδιά, τόσο του μπάσκετ όσο και του ποδοσφαίρου. Λοιπόν, στις κληρώσεις έχουμε κάποια δωράκια, θα τα πει έτσι καλύτερα ο κ. Coach Δέλη. Μετά την κλήρωση και την κοπή της πίτσας, ενημερώνω ότι για όσους δεν γνωρίζουν έχουμε έναν αγώνα στις 12 η ώρα, το ΚΑΠΑ-16 αντιμετωπίζει την ομάδα του Παραλιμνίου, ένα δύσκολο παιχνίδι και αν οι γονείς και τα παιδιά δεν έχουν κάτι ιδιαίτερο, θα τα χαρά μας να δώσουμε βροντερά το παρόν μας στις κερκίδες για να βοηθήσουμε τους μάγκες να πάρουν την νίκη. Προχωράμε. Δημήτρη, Πρόεδρε, Θανάση. Υπάρχει ήδη στην είσοδο του γηπέδου μία λαχιοφόρος αγορά. Όλα τα έσοδα φέτος με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Σωματείου μας θα δοθούν σε άπορες οικογένειες από παιδιά που είναι στο Σωματείο. Έχουμε δώσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε διάφορες φιλανθρωπικές οργανώσεις και ιδρύματα. Φέτος πήραμε την απόφαση αυτά τα χρήματα που θα μαζευτούν σήμερα να δοθούν πίσω στις δικές μας οικογένειες, στα δικά μας μωρά, για να βοηθήσουμε την όλη κατάσταση. Λοιπόν, όποιος θέλει να προμηθευτεί λαχνούς από την λαχιοφόρο είναι κάτω στα σκαλιά στην είσοδο του γηπέδου. Ένας άλλος θεσμός, ο οποίος φέτος δεν θα γίνει, είναι οι βραβεύσεις διαφόρων αθλητικών παραγόντων ή αθλητών της επαρχίας μας. Φέτος πήραμε την απόφαση να μην βραβεύσουμε κάποιον.
και πάλι αυτά τα χρήματα που θα δίνονταν σε πλακέτες και τα λοιπά να μπουν στο ίδιο κονδύλι της λαχιοφόρου για να πάνε στα άπορα παιδιά της Ακαδημίας μας. Ωραία, ξεκινάμε. Στη Βασιλόπιτα έχουμε 3 φλουριά και τα δώρα θα είναι από το Atlanta Store με διάφορα ρούχα και τα λοιπά. Λίγο οι προπονητές να μας βοηθήσουν να κάνουν τα παιδάκια μια γραμμή εδώ πέρα, να βάλουμε πρώτα τα κοριτσάκια, να πάμε λίγο με ηλικιακή κατηγορία από τα μικρά στα μεγάλα, να περνάνε μπροστά από το τραπέζι και να παίρνουν το κομματάκι τους. Θα παρακαλούσα τα παιδάκια να μην φάνε μέσα στο γήπεδο, να περιμένουν να βγουν στις κεφκίδες, γιατί έχουμε παιχνίδι μετά, να μην χρειαστεί να ξανακαθαρίσουμε το γήπεδο, ναι. Ωραία, εδώ στον κύριο Φίλιππο μια γραμμούλα και να ξεκινήσουμε να παίρνουμε το κομμάτι μας. Στήσου. Μια ζωή στημένο. Πόσο θα κάνω. Σαν του ζώους πέρα να δώσουμε το φακελάκι στον πρόγινο. Ναι, Ανώ Τζίνα. Πες του το. Ναι ρε. Μείνε εδώ και θα φύγει. Κομμάτι από Βασιλόπιτα θα έρθει πάνω και για τους γονείς. Sorry, bro. Ξέχασα ότι έχω ζούμε. Μέχρι να δοθούν τα κομματάκια, να αναφέρω τους χορηγούς. Έχουμε δώρα από την εταιρεία Unitech, έχουμε δώρα από Cosmo Sports, έχουμε δώρα από Under Armour, έχουμε tablet, έχουμε συνδρομές για ποδόσφαιρο και καλαθόσφαιρα. Αυτό που ξέχασα να πω για το ποδόσφαιρο, για όσους ενδιαφέρονται, μπορούν να επικοινωνούν είτε μαζί μου ή με τον κύριο Γιώργο, και παιδάκια καινούργια νέες εγγραφές για όλο το μήνα Φεβρουάριο είναι δωρεάν. Αν κάποιος γονέας από μπάσκετ ή το μωρό του θέλει να έρθει στο ποδόσφαιρο, να επικοινωνήσει μαζί μας, και από πλευράς σωματείου ο μήνας Φεβρουάριος θα είναι δωρεάν. Ναι, εντάξει. Ξέρεις πώς θα με φτιάξει. Πάρει μαζί και
Πάνω το φαγητό, πάνω το φαγητό. Ποιος το άγγιξε? Οι προπονητές αναθόσφαιρας και ποδοσφαίρου να μαζευτούν στο τζάμπολ για μια αναμνηστική. Προπονητές μας στο γήπεδο, παρακαλώ. Τζάμπολ. Πάμε για τζάμπολ. Τζάμπολ. Έλα, πρίξου. Αμήλος. Έξω από την κάμερα μου. Αυτός φορά αυτό.
και αν έχουμε νικητές με τα φλουριά να έρθουν σε μένα. Εάν δεν βρέθηκαν τα φλουριά, τα δώρα που αντιστοιχούσαν θα μπουν στη Λαχιοφόρο για να γίνουν εκεί κλήρωση.
φετινής χρονιάς είναι ο Αλέξανδρος Βέργας από το ποδόσφαιρο και ο Ανδρέας Ιωαννίδης από το μπάσκετ. Ναι, ο Βέργας παίζει και μπάσκετ, αλλά εγώ αγαπώ το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Δύο πρώτοι λαχνοί, βάουτσερ από την εταιρεία Under Armour και είναι χορηγία από την εταιρεία Αξιοθέα Hotel. Το βάουτσερ είναι αξίας 50 ευρώ και ο τυχερός αριθμός είναι το 173. 173. Για τα μάτια του κόσμου. Δεύτερο βάουτσερ ξανά αξίας 50 ευρώ. Τυχερός αριθμός το 48. 48. 4 και 8, 48. Το 48. Λοιπόν, συνεχίζουμε με 3 δωράκια από το Atlanta Store. Πρώτο δώρο, αριθμός 115. 115. Μάκη, 48. Εντάξει, ωραία. Φίλιππε, έλα. Ωραία, δόθηκε και το 48. Είπαμε 115. Συνεχίζουμε. Εντάξει. Έλα, πάμε. Το επόμενο είναι το 156. 156. Πάμε ακόμα ένα αριθμό για το τρίτο δώρο του Atlanta Store. Ο αριθμός 166. 166 για το τρίτο δώρο Atlanta Store. Άσε μας ρε Δέλη Χρήστο τώρα, άσε μας, άσε μας. Ένα ακόμα δώρο από Atlanta Store.
Συνεχίζουμε για τη δεύτερη συνδρομή. Αριθμός 52. Αριθμός 52 για τη δεύτερη συνδρομή. Γιώργο, είδες με άμενα εξιάζει μετά. Πάμε για την τρίτη συνδρομή. Ο αριθμός 68. 68. Τελευταία συνδρομή για το αριθμός 180. 180. Θέλω να καλέσω τον κύριο Δημήτρη Μαγιαλή από την εταιρεία Unitech να κάνει την κλήρωση και να παραδώσει το τάμπλετ στο μεγάλο τυχερό. Είναι Δημήτρης Μαγιαλής. Η τελευταία συνδρομή αριθμός 180, επειδή κληρώθηκε σε προπονητή μας, έχει γίνει ξανά κλήρωση και ο νέος τυχερός είναι ο αριθμός 109. 109. Ωραία. Κύριε Δημήτρη, παρακαλώ. Αχιλλέας. Εντάξει. Το 109. Άρα, Αχιλλέους. 109. Ωραία. Καπλέτο. Νικητής του τάμπλετ από την εταιρεία Unitech, ο αριθμός 165. 165. Ο νικητής να έρθει εδώ στον κύριο Δημήτρη να παραλάβει τον δώρο του. Κάντε και φωτογραφία. Κοιτάτε τον κύριο Λάρκο. Με τη διαδικασία μας, έναν τεράστιο ευχαριστώ σε όλους, παιδάκια, προπονητές, γονείς. Υγεία, χαρά, ευτυχία σε όλους, μακριά από τραυματισμούς. Θυμίζω στις 12 η ώρα το παιχνίδι των ΚΑΠΑ16 εναντίον της ομάδας του Παραλιμνίου. Όλα τα παιδάκια να πάνε στις κερκίδες για να μπορέσουμε να προετοιμάσουμε το γήπεδο για τον αγώνα.